Τζα. Hey, να σας μαθαίνω και μια σουηδική λέξη σε κάθε βίντεο. Σήμερα σας μαθαίνω το γεια που είναι hey. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα πολύ καυτό βίντεο. Γεια σας λοιπόν. Τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Λέω καυτό βίντεο και το εννοώ γιατί έχω πάρει να δοκιμάσω ό,τι πιο καυτερό υπάρχει, παιδιά. Ξέρετε ότι μου αρέσει το τσίλι, μου αρέσουν τα καυτερά. Έχω πάρα πολύ μεγάλη αντοχή στα καυτερά. Πέρα από το πιο καυτερό πατατάκι του κόσμου που δοκιμάσαμε με την Κατερίνα, που εκεί τα είδα όλα, σε όλα τα άλλα έχω απίστευτη αντοχή. Σε βαθμό δηλαδή που έχω βρεθεί σε συνθήκες που κάποιος μπορεί να ουρλιάζει από το πόσο καυτερό είναι ένα φαγητό και εγώ δεν νιώθω καν ότι καίει, δηλαδή δεν νιώθω καν ότι είναι πικάντικο. Οπότε εδώ είμαι σήμερα, φίλοι μου, για να τεστάρω τον εαυτό μου και να με τεστάρετε κι εσείς μαζί, γιατί θα δείτε και θα κρίνετε. Ό,τι καυτερό βρήκα το πήρα, εν πάση περιπτώσει, και είμαι εδώ να το δοκιμάσω, να σας πω αν είναι νόστιμα, να σας πω αν είναι καυτερά και ελπίζω να μην αρχίσω να κλαίω και να βήχω, αν είναι κάτι υπερβολικά καυτερό. Κατερίνα, αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε σένα που μπορείς να κάτσεις και να το απολαύσεις χωρίς να βασανίζεσαι. Έχω εδώ μια μεγάλη σακούλα. Α, πήρα πολλά εν τέλει. Πήρα, δεν το λυπήθηκα. Θέλω να ξεκινήσω με ένα συγκεκριμένο, το οποίο είναι γαριδάκια Ναρούτο. Δείτε λίγο τη συσκευασία πόσο ωραία είναι. Extreme spicy, λέει, υπερβολικά καυτερό. Chips καλαμποκιού με γεύση red hot chili, κόκκινο τσίλι και τυρί. Θέλω να ξεκινήσω με το συγκεκριμένο γιατί, παιδιά, το πλήρωσα χρυσό. Ήταν πανάκριβο. Παίζει να έκανε πάνω από 5 ευρώ αυτή η σακούλα. Γιατί πήγα στην αρχή σε ένα μαγαζί που είχε μόνο σνακ, αλμυρά, γλυκά, σοκολάτες, γαριδάκια, πατατάκια, όλα αυτά. Και οπότε είχε και λίγες έξτρα μάρκες, λίγες έξτρα γεύσεις. Και επειδή ήταν και εξειδικευμένο μαγαζί και καλά, ήταν όλα πάρα πολύ ακριβά. Οπότε πήρα 2 πράγματα, τα πλήρωσα 10 ευρώ. Μου έπεσε το σαγόνι στο ταμείο γιατί δεν είχα προσέξει πόσο έκαναν. Και λέω, θα τα δείτε πρώτα για να μην πάνε χαμένα. Να το δουν όλοι. Ελπίζω βέβαια να αξίζει τα λεφτά του και αυτό σημαίνει να είναι καυτερό, αλλά να είναι και νόστιμο. Oh. Παιδιά, είναι πολύ κόκκινα. Φοβάμαι, ρε φίλε. Δείτε λίγο πόσο κόκκινα είναι. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα τόσο καλά. Φαίνονται πορτοκαλί, αλλά είναι πιο κόκκινα στην πραγματική ζωή. Πάμε λοιπόν στην πρώτη δοκιμή. Ήμουν έτοιμη να πω, εντάξει, δεν καίει με αυτό το ύφος, αλλά καίει κάπως. Νομίζω ότι καίει βασικά το σωστό amount. Ούτε υπερβολικά πάρα πολύ, αλλά ούτε και καθόλου να πεις ότι τώρα λέει spicy, αλλά δεν είναι spicy. Νιώθω ότι καίει σωστά. Βέβαια εδώ λέει extremely spicy, που δεν νιώθω ότι είναι extremely spicy. Σκέφτομαι βέβαια από την άλλη πλευρά την Κατερίνα, η οποία αν ήταν εδώ, μπορεί και να ούρλιαζε αυτή τη στιγμή από το κάψιμο. Τώρα θα κάνω συνέχεια αναφορές στην Κατερίνα, η οποία δεν αντέχει τόσο πολύ τα καυτερά. Αλλά εντάξει. Αλήθεια, νιώθω ότι καίει το σωστό amount, όπως είπα. Η γεύση τυρί είναι έτσι και έτσι, δεν έχουν τόσο έντονη γεύση τυρί όπως τα τσίτος, αλλά για αρχή πιστεύω είναι καλή. Ο Ναρούτο θα πάρει ένα 8 στα 10, βασικά θα πάρει ένα 7 στα 10, γιατί ήταν υπερβολικά ακριβό και όχι, δεν πιστεύω ότι αξίζει τόσα λεφτά. Να έμενα με το στόμα ανοιχτό και να έλεγα είναι το καλύτερο γαριδάκι της ζωής μου, θα έλεγα ναι, ας πληρώσω μία φορά 5 ευρώ για γαριδάκια, αλλά όχι γι' αυτό, 7. Και πάμε στο επόμενο. Ξέρετε ότι είμαι γλυκατζού, παρόλα αυτά η συντριπτική πλειοψηφία είναι αλμυρά. Βέβαια για μένα τα πατατάκια και όλα αυτά είναι η ένοχη μου απόλαυση. Και έχουμε πολλά τέτοια. Ξέρετε τι θα κάνουμε. Θα πάμε και με το δεύτερο ακριβό, το οποίο είναι, παιδιά, αυτό. Δείτε λίγο συσκευασία. Αν αυτή η συσκευασία δεν μας λέει το πιο καυτερό πράγμα του κόσμου, δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι το πιο καυτερό πράγμα του κόσμου. Είναι γερμανικό. Χαμπανέρο κέσελ chips. Hasta la vista, baby. Τώρα αυτό το hasta la vista, baby, δεν ξέρω σε τι μπορεί να αναφέρει. Φέρετε, του τύπου τα λέμε στην άλλη ζωή. Okay. Πατατάκια. Φαίνονται σαν συνηθισμένα πατατάκια, θα έλεγε κανείς. Έτσι, κοκκινο πορτοκαλί χρώμα, να παραπέμπει σε κάψιμο. Για να δούμε τι θα δούμε. Okay. Εγώ, γιατί βιάζομαι τόσο πολύ να καταπιώ χωρίς να κάνω μια εκτίμηση στην αρχή του πόσο καυτερά είναι. Παιδιά, έχουν μια πολύ κλασική καυτερή γεύση. Καθίστε να πιω λίγο νερό γιατί θα δυσκολευτούμε με αυτό το βίντεο. Γιατί θα έρχονται το ένα καυτερό μετά το άλλο. Οπότε θα είμαι ήδη καμένη όταν δοκιμάζω το επόμενο σνακ. Και νομίζω ότι θα αρχίσει να χτίζεται το κάψιμο. Ναι, τι έλεγα, ότι έχουν μια κλασική καυτερή γεύση, η οποία είναι απλά νομίζω γεύση τσίλι στα πατατάκια. Δεν έχουν κάποια άλλη σος, ας πούμε sweet chili ή τυρί όπως είχαν τα άλλα. Άσε, δεν τρώω άλλο, γιατί θα πάρω φωτιά άμα συνεχίσω. Εντάξει, καμιά σχέση με το πιο καυτερό πατατάκι του κόσμου. Είχα πολύ πιο high expectations, ότι δηλαδή θα ήταν πολύ πιο καυτερά. Είναι όμως καυτερά, το ακούω, δεν απέτυχαν, αλλά δεν πέθανε κιόλας. Το θέμα είναι να
καώ πάρα πολύ εγώ που έχω αντοχή. Θα πάρουν από μένα ένα 6,5 παιδιά. Γιατί ήταν και αυτά ακριβά και ήταν και whatever. Μπορείς να πάρεις ένα δύσκολο πατατάκι παντού. Εντάξει, βέβαια τώρα που το σκέφτομαι, ήταν όντως καυτερό. Να του βάλω ένα 7. Θα του βάλω ένα 7. Και τώρα θα περάσουμε σε κάτι μη πατατοειδές, μη chips, το οποίο είναι αυτά τα πολυμισητά σε όλους. Protein snacks, beef jerky, sweet and hot λέει. 100% beef, high protein, chili. Τώρα τι να σας πω, όλα αυτά εδώ λέει η συσκευασία. Α, έχουν πολύ πρωτεΐνη, παιδιά. 100 γραμμάρια έχουν 35 γραμμάρια πρωτεΐνη. Σοκ! Με την Κατερίνα έχουμε δοκιμάσει τέτοια σνακ ανά καιρούς. Και δεν μυρίζει τόσο κακά. Συμφωνούμε και οι δύο ότι δεν είναι και τα αγαπημένα μας σνακ, θα έλεγε κανείς. Γιατί είναι ένα επεξεργασμένο, υπερβολικά επεξεργασμένο κρέας. Το οποίο είναι σε σακουλάκι. Δηλαδή δείτε το λίγο. Το βλέπεις και δεν λες να το πιο λαχταριστό πράγμα του κόσμου. Αλλά πάμε να το δοκιμάσουμε παρόλα αυτά. Δεν είμαι σίγουρη αν έχουμε δοκιμάσει τα συγκεκριμένα. Πιστεύω ότι δεν τα έχουμε δοκιμάσει γιατί συνήθως δεν παίρνουμε καυτερά όταν είμαστε με την Κατερίνα. Αλλά πάμε να δούμε. Okay. Εντάξει, παιδιά. Τι να πω, δεν ξέρω. Λέει όντως ότι είναι sweet, γιατί θα έλεγα ότι είναι αρκετά γλυκό για τα γούστα μου. Δεν ξέρω, μου φάνηκε πάρα πολύ γλυκό όντως. Δεν με έκαψε καθόλου. Από γεύση είναι λίγο μίχ. Νομίζω έχω δοκιμάσει και καλύτερα. Το ότι κάθομαι και λέω έχω δοκιμάσει και καλύτερα chips κρέατος είναι τραγικό. Αλλά έχω όντως δοκιμάσει καλύτερα, νομίζω. Δεν θα το ξανά παίρνα με τίποτα. Δεν είναι και καθόλου καυτερό. Παίρνει ένα 6 στα 10. Σταθερή στις βαθμολογίες μου σήμερα για άλλη μια φορά. Επόμενο, παρακαλώ. Chipotle peanuts. Φιστίκια chipotle. Τι είναι το chipotle? Είναι ένα μαγαζί στην Αμερική. Έχει και τη δικιά του σως, την ομώνυμη σως chipotle. Δεν ξέρω αν αυτό παραπέμπει σε κάτι καυτερό. Αλλά εδώ λέει hot chip, real chili, real heat. Να το πιστέψω? Γιατί μέχρι στιγμής real heat δεν έχω νιώσει σε αυτό το βίντεο. Οκ, okay, καλά πήγε αυτό. Η φάση του είναι κάπως έτσι. Το τραπέζι έγινε όλο χάλια, αλλά δεν πειράζει, ελπίζω να αξίζει τον κόπο. Πάμε να ειδούμε τα φιστίκια με επικάλυψη, μάλλον κάτι σε σως τσίλι και τσιπότλε και ούτε ξέρω. Παιδιά, μας δουλεύουν οι άνθρωποι. Αυτά τα πράγματα δεν καίνε καν. Δεν έχουν καν ωραία επικάλυψη. Δεν έχουν καν ωραία γεύση. Και δεν νιώθω ούτε ένα τσακ ότι καίνε. Τώρα το ένιωσα λίγο. Λίγο όμως. Δηλαδή, οριακά έχει φύγει το κάψιμο από τα πρώτα δύο που όντως έκαιγαν λίγο. Δεν νιώθω καν ότι κάνω βίντεο με καυτερά φαγητά. Λοιπόν, παιδιά, θα πάρει ένα 4, γιατί δεν είναι καν νόστιμα, δεν καίνε, μου έκαναν χάλια το σπίτι. Γενικά, φυλάκια. By the way, πριν από κάποιους μήνες έκανα ένα βίντεο στο οποίο δοκίμαζα τα δύο πιο καυτερά φαγητά του κόσμου. Οπότε, αν έχετε όρεξη μετά από αυτό το βίντεο, μπορείτε να πάτε να δείτε εκείνο το βίντεο. Γιατί σε εκείνο το βίντεο έδειξα όντως τα πιο καυτερά φαγητά του κόσμου. Επόμενα βασικά, λοιπόν, θα περάσω σε αυτά μαζί και μετά θα περάσουμε σε κάτι γλυκό. Έτσι για την αλλαγή. Πήρα, παιδιά, δύο διαφορετικά τάκης. Αυτό εδώ είναι καινούρια γεύση. Λέγεται Dragon Sweet Chili. Και αυτό λέγεται Ninja Teriyaki. Νάτι και η συσκευασία. Τα ονόματα φυσικά φαντάζομαι από τις γνωστές ως τη Sweet Chili και την Teriyaki. Είμαι τεράστια φαν των τάκης. Να πω σε αυτό το σημείο σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Εκτός από το ότι συνήθως είναι ωραία καυτερά, δηλαδή σ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει δηλαδή εμένα, σαν δεν ξέρω, σ' αρέσει. Αλλά μ' αρέσει πολύ αυτή η κάψα που δίνουν. Θεωρώ ότι είναι και πεντανόστιμα, δηλαδή είναι από τα πιο νόστιμα έτσι γαριδοπατατάκιο σνακ. Και δεν είναι ούτε πατατάκι, ούτε γαριδάκια. Είναι κάπως σαν τηγανιτή τορτίγια. Ανά μάις τσίπς λέει. Δηλαδή είναι καλαμποσνακ. Θα τα δείτε τώρα, θα τα ανοίξω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το Ninja Teriyaki. Okay. Από εμφάνιση δεν με τρέλαναν. Α, βασικά όχι, ωραία είναι. Βασικά παραπέμπουν σε γλυκό σνακ. Κοιτάξτε το λίγο. Δεν θα μπορούσε αυτό να είναι ένα ψωμί του τόστ καλυμμένο με ζάχαρη και κανέλα? Πιστεύω άνετα θα μπορούσες να κάνεις φάρσα με αυτό και να πεις σε κάποιον ότι έφτιαξε, ας πούμε, γλυκά chips. Γιατί τέτοιες τορτίγες έχω φτιάξει εγώ με ζάχαρη και κανέλα και ήταν πεντανόστιμες. Πάμε όμως να το δοκιμάσουμε. What? Μισό λίγο. Παιδιά, έχω πάρα πολύ καιρό να φάω σως τεριγιάκι, οπότε δεν θυμάμαι ακριβώς τη γεύση. Αλλά αυτά, για κάποιο λόγο, έχουν μια γεύση Χριστούγεννα. Ο λόγος που απόρρισα κάπως μετά την πρώτη μπουκιά ήταν γιατί μου θύμισαν γεύση μελομακάρονο. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η γεύση. Καταρχάς, τώρα σας το λέω και ακούγεται πάρα πολύ κακό να φας ένα πατατάκι το οποίο είναι αλμυρό και απ' την άλλη έχει γεύση μελομακάρονο. Αλλά ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Δεν μπορώ να πω ότι είναι το πιο νόστιμο τάκι που έχω φάει ποτέ, αλλά
Ήταν πραγματικά πάρα πολύ νόστιμο. Θα τους ξαναδώσω μια ευκαιρία. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η γεύση με λομακάρονο. Παιδιά, αν τα έχει δοκιμάσει κάποιος, ας μου γράψει στα σχόλια. 8,5 στα 10. Πολύ νόστιμο. Παρότι γεύση με λομακάρονο. Πάμε όμως και στο άλλο, για το οποίο είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Το είχα μπανίσει εγώ εδώ και καιρό. Το βλέπα εκεί να κρέμεται στα ράφια. Oh yes. Αυτά έχουν λίγο πιο κλασική μορφή τάκι. Let's go. Δεν είμαι σίγουρη. Ω, okay. Άκαλε, όντως ξεχάστηκα με τα προηγούμενα. Έκαιγαν όντως λίγο ελάχιστα, αλλά επειδή δεν το σκέφτηκα ότι είναι καυτερά, δεν το παρατήρησα καν. Άρα δεν είναι και πολύ καυτερά αυτά με την τεριάκι. Αυτά με το sweet chili είναι σίγουρα πολύ πιο καυτερά, αλλά νομίζω ότι έχουν πιο ουδέτερη γεύση. Δηλαδή, εγώ είμαι τεράστια φαν της sweet chili. Μπορώ να τρώω sweet chili. Τι να σας πω, την έχω βάλει μέχρι και σε γίγαντες. Τόσο πολύ μου αρέσει η sweet chili. Δεν έχουν πολύ έντονη γεύση sweet chili και δεν είναι τόσο νόστιμα. Δεν έχουν αυτή την ωραία ξινοκαυτερογλυκό γεύση. Νομίζω μέχρι στιγμής ότι τα αγαπημένα μου τάκης είναι τα μπλε. Νομίζω ότι είναι πεντανόστιμα, έχουν αυτή την ξυνήλα η οποία είναι καταπληκτική. Πόσο έβαλα σε αυτά, 8,5. Σε αυτά θα βάλω ένα 8. Πλάκα-πλάκα, μέχρι στιγμή τα πιο καυτερά ήταν τα πρώτα και ήμουν πάρα πολύ αυστηρή. Υποσχέθηκα όμως κάτι γλυκό και έχω κάτι γλυκό. Είναι αυτή εδώ η μπάρα και θέλω να διαβάσετε προσεκτικά τι λέει κάτω. Επειδή βαριέστε να διαβάσετε, είμαι σίγουρη, θα σας διαβάζω εγώ. Icelandic hot licorice filling and milk chocolate. Νομίζω ότι είναι όλοι οι εφιάλτες μαζί για πολλούς ανθρώπους, γιατί είναι και καυτερό και έχει και licorice γλυκόριζα, την οποία πολλοί κόσμος μισεί, ειδικά εκτός Σκανδιναβίας, και εγώ γνωστόν τον τελευταίο καιρό την έχω λατρέψει. I am that person now. Δεν θυμάμαι να έχω φάει spicy σοκολάτα. Νομίζω έχω φάει σε παγωτό, αλλά όχι σε σοκολάτα. Δείτε εδώ, είναι κανονική μπάρα σοκολάτας, η οποία είναι από μέσα έτσι. Έχει αυτό το σωλήνα δηλαδή, ο οποίος σωλήνας... Α, ναι. Είναι σωλήνας λίκορης. Πάμε για τη δοκιμή. Καταρχάς η λικόριζα είναι τέλεια. Είναι από τις πιο ωραίες λικόριζες που έχω δοκιμάσει. Αλλά δεν ξέρω γιατί λέει hot. Δεν με έκαψε καθόλου. Γενικά σαν τη σοκολάτα μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω να πω, έβγε. Αν ήταν μια απλή σοκολάτα θα της έβαζα 10 κυριολεκτικά. Έχει τη σοκολάτα γάλακτος, η οποία είναι πάρα πολύ νόστιμη. Έχει τη γλυκόριζα, τη γλυκιά γλυκόριζα, όχι την αλμυρή γλυκόριζα, η οποία είναι πέντα νόστιμη. Έχει και αυτό το καφέ στο ενδιάμεσο, το οποίο δεν έχω καταλάβει τι είναι. Αλλά μας το χαλάσει ότι δεν είναι spicy, ρε παιδιά. Δεν είναι καυτερό αυτό το πράγμα. Λυπάμαι. Θα πάρει ένα 8, επειδή ήταν τόσο νόστιμο. Αν ήταν και καυτερό, θα έπαιρνε το δεκάρι, αλλά δεν είναι. Δεν ξέρω, ή έχω πάθει τρελή ανοσία, ή όντως μας λένε ψέματα. Μας κοροϊδεύουν με στη μούρη μας. Επόμενο. Θα περάσω στα hot and spicy Pringles, τα οποία τα έχω δει πολύ να διαφημίζονται τον τελευταίο καιρό. Είναι ένα κλασικό Pringle. Είναι πολύ νόστιμο. Είναι καυτερό? Ελάχιστα. Είναι αρκετά καυτερό για τις ανάγκες αυτού του βίντεο? Όχι, θα έλεγε κανείς. Όχι, θα έλεγα εγώ βασικά, που εγώ είχα expectation να καώ πάρα πολύ. Είναι αρκετά καυτερό για τον μέσο άνθρωπο? Ίσως. Νομίζετε ότι με έχει πειράξει το τσίλι και μιλάω περίεργα? Ίσως. Ίσως να έχετε δίκιο. 8 στα 10. Ήταν νόστιμο. Πάμε στο επόμενο. Το οποίο... Ποιο είναι? Είναι, όχι πατατάκι, γιατί έχω flaming hot Doritos, πρετσελάκι. Θα πάρω πρετσελάκι. Γεύση hot buffalo wings. Περίεργα μυρίζει. Α, είναι όντως πρετσελάκια. Δεν ξέρω γιατί περίμενα να δω φιστίκια. Δείτε τα λίγο, είναι κανονικά πρετσελάκια. Πάμε να τα δοκιμάσουμε λοιπόν. Αλήθεια, δεν ξέρω γιατί εγώ περίμενα να δω φιστίκια ή να δω φιστίκια με επικάλυψη πρέτσελ. What? Είναι πολύ περίεργο αυτό που νιώθω αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτό το πράγμα έχει γεύσει κοτόπουλο. Μυρίζει αυτή την αλμυρή τη γανίλα. Με την καλή έννοια το λέω, που τη μυρίζεις και λες, okay, τώρα η μάνα μου φτιάχνει κάτι πεντανόστιμο. Αλλά η γεύση του είναι γεύση κοτόπουλο. Δηλαδή νιώθω ότι τρώω πραγματικά φτερούγα κοτόπουλο μαζί με την πέτσα όμως. Δεν είναι κακό, παιδιά. Απλά δεν είναι και πάρα πολύ καυτερό, θα έλεγα. Δεν ξέρω, με μπέρδεψε. Και γενικά, όπως καταλαβαίνετε, έχω μπερδευτεί λίγο σε αυτό το βίντεο. Γιατί δεν καίγω με τόσο πολύ όσο είχα την προσδοκία να. Οπότε ξεχνάω ότι πρέπει να τα βαθμολογώ και με βάση το πόσο καίνε. Παιδιά, τα συγκεκριμένα θα πάρουν 7, γιατί με εξέπληξαν. Δεν είμαι σίγουρη αν με εξέπληξαν θετικά ή αρνητικά, γιατί έχουν μια πάρα πολύ περίεργη γεύση. Σαν να μην έχει δημιουργηθεί σύναψη στον εγκέφαλο μεταξύ του τι βλέπεις και του τι τρως. Δηλαδή, τρως κάτι, αλλά δεν κολλάει αυτό που ξέρεις ότι τρως με αυτό που γεύεσαι. Δεν ξέρω αν βγάζουν νόημα. Θα τους το δώσω, γιατί το πέτυχαν. Έχει γεύση κοτόπουλο, πραγματικά, ενώ τρως πρέτσελ, αλλά δεν καίει. Και περνάμε πάλι σε
κάτι γλυκό. Και αυτή τη φορά μιλάμε για καυτερά ζελεδάκια. Βλέπω εδώ πίσω ότι έχει τρεις γεύσεις. Φράουλα τσίλι αλμυρί γλυκόριζα με τρεις φωτιές. Καρπούζι τσίλι με δύο φωτιές. Και lime ginger τσίλι με μία φωτιά. Μου φαίνονται πάρα πολύ ενδιαφέροντα αυτά για κάποιο λόγο. Δείτε τα πώς είναι. Και ζελεδάκια και καυτερά. Πολύ περίεργο μου φαίνεται, δεν ξέρω. Έχω την αίσθηση ότι έχω δοκιμάσει και κάτι ακόμα από αυτή την εταιρεία, το οποίο ήταν με γεύση γλυκόριζα και δεν ήταν καθόλου ωραίο, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν καυτερό. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τη λιγότερο καυτερή γεύση, η οποία είναι η lime ginger chili. Παιδιά, δεν είναι κακό. Έχει όντως γεύση ginger. Δεν έχω ξαναφάει ζελεδάκι με γεύση ginger. Θα το χαρακτήριζα, ok, δεν πέθανα κιόλας με τη γεύση, αλλά δεν καίει καθόλου. Πάμε οπότε στο επόμενο, το οποίο ήταν με το καρπούζι. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο να περιμένω να καώ, να δαγκώνω και αυτό να γεύσει καρπούζι. Καρπούζι, γεύση. Έφαγα ένα ζελεδάκι με γεύση καρπούζι. Και αυτό εδώ είναι με τη φράουλα και το λίκορις, το οποίο έχει τρεις φωτιές από δίπλα. Αν πας σε ειδικό μαγαζί και έχει κάτι τρεις φωτιές από δίπλα, θα φύγεις σε φορείο. Θα έρθει να σε πάρει ασθενοφόρο για να φύγεις από το εστιατόριο. Εδώ έχει τρεις φωτιές και δεν νιώθεις καν ότι καίγεσαι. Λοιπόν, εναποθέτω όλες μου τις ελπίδες σε αυτό τώρα. Ασυζητηθεί το πιο νόστιμο απ' όλα. Αλλά για να σας είμαι ειλικρινής, νιώθω ότι μας κοροϊδεύουν, παιδιά. Δηλαδή, πραγματικά δεν έκαιγαν ούτε 1%. Και αυτά νομίζω είναι τα μόνα που πραγματικά δεν έκαιγαν ούτε 0,5%. Δεν πρέπει να έχουν ούτε μισό χιλιοστό του εκατομμυρίου σκόνη τσίλι αυτά μέσα. Είναι του τύπου κανονικά ζελεδάκια. Δεν καίνε τόσο πολύ καθόλου που τα δίνω και στον 5χρονο νησιό μου να τα φάει με ασφάλεια. Και βάζω την υπογραφή μου ότι δεν θα καεί. Λοιπόν, με νευρίασαν 0. Τι είναι αυτό? Να πήρα σακουλάκι και με πολλά. Τα γλυκά για το τέλος θα τα αφήσω. Πάμε σε αυτά τα δύο λοιπόν που είναι και γνωστά και να αποθέτουμε όλες τις ελπίδες μας. Ξεκινάμε με τα Flaming Hot Doritos. Πολύ γνωστά τον τελευταίο καιρό. Γιατί τις έχω χαλάσει όλες τις συσκευασίες και μετά δεν θα μπορώ να τις σφραγίσω. Α, πήρα ένα που έχει μαυράκια πάνω. Δείτε το. Δείτε το. Μπορεί να είναι το πιο καυτερό πατατάκι της σακούλας τώρα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι τα ντορίτος μου αρέσουν πάρα πολύ και δεν θα ήθελα να με απογοητεύσει. Μυρίζει καυτερό, επιβεβαιώνω. Καλό, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Κάτι μου έρχεται. Καίει. Δεν ξέρω αν θέλω να φάω άλλο, γιατί όντως καίει λίγο. Η αλήθεια είναι ότι με αυτά δεν αρκεί να φας ένα. Πρέπει να φας πολλά για να αρχίσεις να νιώθεις. Αλλά καίει. Όταν με βλέπετε να πίνω νερό, σημαίνει ότι τσίμπησε λίγο, όντως. Δεν μπορώ να πω ότι πέθανα και από την κάψα. Νομίζω ότι καίνε λίγο λιγότερο από τα δύο πρώτα. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ νόστιμα. Δεν τα προτιμώ από τα κλασικά, είναι η αλήθεια. Αλλά έχουν έτσι μια πάρα πολύ ωραία γλυκιά καυτερή γεύση. Και θα πάρουν ένα 9. Ναι, φτάσαμε σε κάποιο που πήρε 9. Και πάμε στο πρώτο τελευταίο, τα οποία είναι καυτερά τσίτος με τσίλι και τυρί. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει φάει ποτέ τσίτος, δηλαδή στη δική μας. Στη γενιά ήταν πάρα πολύ διάσημα. Είναι τα κλασικά γαριδάκια, δεν είναι τόσο κίτρινα. Βασικά δεν είναι τόσο πορτοκαλί, όχι κίτρινα. Είναι λίγο πιο μπεζουλί. Μυρίζουν τυρίλα και έτσι θα έπρεπε. Αμφιβάλλω αν θα είναι καυτερά. Όχι, παιδιά, δεν είναι. Είναι βασικά λίγο. Όχι τόσο καυτερά όσο τα Flaming Hot Doritos, βέβαια. Οπότε δεν είναι υπερβολικά καυτερά σε βαθμό που δεν μπορεί να τα φας. Είναι έτσι και χαλαρό ποτάκι. Τρως και μερικά γαριδάκια τα οποία τα νιώθεις να τσιμπάνε λίγο, είναι λίγο spicy. Αλλά σίγουρα όχι κάτι παραπάνω από αυτό. Παρ' όλα αυτά μου άρεσαν και θα πάρουν ένα 8,5. Και πάμε και στην τελευταία σακούλα, η οποία είναι μικρά γλυκάκια. Hot Bars, Spicy Chew Bars. Έχουμε και εδώ τρεις γεύσεις. Μήλο κεράσι με 3 τσίλι. Passion Fruit με 2 τσίλι. Και κόκκινα μούρα. Η συσκευασία είναι εδώ. Και ουσιαστικά μέσα έχει ατομικές μεριδούλες. Ας πάρω ένα από το καθένα. Και τα παίρνουμε πάλι από το λιγότερο καυτερό προς το περισσότερο καυτερό. Άρα ξεκινάμε με τα Red Berries. Λοιπόν, το ανοίγω. Αυτό το πράγμα αν καίει, θα είναι τεράστια κοροϊδία, γιατί το βλέπεις έτσι γλυκούλι, ροζ και λες αχ τέλεια και πέφτεις πολύ εύκολα στην παγίδα άμα καίει. Αλλά κάτσε να δούμε. Περνάω ήδη στο επόμενο με το passion fruit. Είναι από μέσα πορτοκαλί. Να το. Μου είχε κολλήσει άλλο στα δόντια και δεν ήταν καθόλου καυτερό. Αυτό έχει πολύ έντονη γεύση και μυρωδιά passion fruit. Παιδιά κολλάσα, πρέπει να το βγάλω από τα δόντια μου, δεν γίνεται. Ήταν πεντανόστιμα και τα δύο. Ήταν πεντανόστιμα και τα δύο. Κολλάνε στα δόντια σε βαθμό που είναι τόσο σπαστικό που δεν θες να τρως τέτοια ζελεδάκια. Ναι, ήταν καυτερά. Λίγο. Το δεύτερο πολύ πολύ λίγο βασικά. Πάμε να δούμε όμως και το τρίτο, το οποίο υπόσχεται ότι είναι το πιο καυτερό, το οποίο είναι μήλο κεράσι. Πράσινο μήλο προφανώς, γιατί το βλέπετε. Και έφτασε παιδιά η ώρα της αλήθειας.
γεύσεις. Είναι πεντανόστιμες. Είναι τόσο από το the point, δηλαδή το τρως και λες μήλο κεράσι. Και αυτό καίει, παιδιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί η γεύση είναι τέλεια. Είναι εμένα που μου αρέσει το ξινόμηλο. Και ειδικά σε γλυκά και σε κοκτέιλ μου αρέσει πάρα πολύ η γεύση του. Είναι τόσο από το the point, δηλαδή νιώθεις και τα δύο φρούτα. Δεν ξέρω τι έχουν βάλει μέσα, πόσα γλυκαντικά και πόσα προσθήκες γεύσεων έχουν βάλει. Αλλά το έχουν πετύχει τέλεια και όντως καίει. Το οποίο δίνει μια άλλη νότα. Δεν ξέρω. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει έτσι ωραίο spicy ζελεδάκι. Θα πάρει ένα 9. Χάνει λίγο στο ότι κολλάνε υπερβολικά στα δόντια και δεν έχω άλλα. Και να εν τέλει που ήμουν πάρα πολύ αυστηρή με αυτό εδώ το snack, το οποίο είπα στην αρχή ότι χρυσοπλήρωσα και δεν ήταν καν τόσο spicy και ήταν το πιο spicy απ' όλα. Ζητώ συγγνώμη, δεν θυμάμαι πόσο σου έβαλα, αλλά παίρνεις άλλον ένα βαθμό. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω ότι αν ξέρετε κάτι που είναι υπερβολικά πιο spicy από όλα αυτά, να μου το γράψετε στα σχόλια για να το δοκιμάσω. Καταλήγουμε στο ότι η Αντωνή έχει πάθει ανοσία στα καυτερά. Θα κλείσω λοιπόν το βίντεο εδώ. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε τα link από όλα μου τα social media και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια! Yeah.